Χαιρόμαστε που μας τιμάτε με την εμπιστοσύνη σας όλοι, προπάντων οι γονείς που αφήνουν τα παιδιά τους. Τα παιδιά μας, όπως κάθε χρόνο, έχουν ετοιμάσει κάτι ιδιαίτερο για εσάς. Έχουν προσπαθήσει πάρα πολύ τόσο τα παιδιά όσο και οι εκπαιδευτικοί τους. Πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα σας ενθουσιάσει όλους. Θέλω να συγχαρώ λοιπόν τους υπευθύνους αυτής της δομής για αυτή την προσπάθεια που κάνουν, ώστε τα παιδιά μας να βρίσκουν ένα χρόνο ευχάριστο, χαρούμενο. Συγχαρητήρια σε εσάς, σε όλη την ομάδα, για την πολύ σημαντική δουλειά την οποία προσφέρετε, για την αφοσίωση και για την αγάπη που δίνετε σε όλα τα παιδιά.